Κωνσταντίνε, βοήθησε με! Μα ούτως ή άλλως είσαι μερικά εκατοστά μακριά από το έδαφος. Πάρ' το πράγμα. Αυτό. Το αφεντικό θα χάσει την πολύ. Το βλάκι. Για να δούμε τι μου έδωσε. Για να δούμε. Έχει πολλούς φακέλους. Τσόντα, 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 τσόντα. Τσόντα, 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 τσόντα. Μα σε άλλους φακέλους. Πάλι τσόντα. Εδώ. Τσόντα, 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 τσόντα. Τι στο διάλογο, μόνο τσόντας μου έδωσε. Ναι. Πού είναι? Μας το έδωσα χτες. Μα δεν είναι εδώ. Και έτσι θα τα κάνω εγώ. Το αφεντικό θα κάνουν οι ζιόλα. Ασυχτή. Φέρ' το μου αμέσως. Σου είπα δεν το έχω εγώ. Αφού σου ξέρω ότι το έχεις. Σου είπα ότι δεν το έχω εγώ. Πού είναι? Δεν σου λέω. Πού είναι? Στο αφεντικό. Πού είναι το αφεντικό σου? Στην άλλη φορά πρώτος πήρε δεξιά. Μη μου λες ψέματα. Όχι. Φύγε από εδώ.